Για να δούμε την ΑΕΛ με τον Νικολάου να γυρίζει. Ο Μπεμπέ θα δώσει στον Ελευθερίου στην περιοχή του Εθνικού. Περνά, πέφτει και έχουμε πέναλτι. Σφύριξε ο Νικολαίδης. Στο 70ο λεπτό σηκώνει τα χέρια ο Μαμαντού. Για να δούμε εδώ. Παίζει την μπάλα. Μαζεύει νομίζω τα πόδια του. Δεν μου φαίνεται. Για να δούμε από εδώ αν τον ανατρέπει. Σιγά να το πάρουμε, παιδιά. Με το γόνατο νομίζω ότι γίνεται η επαφή στο τέλος. Δηλαδή πάει να τον αποφύγει αλλά τον βρίσκει λίγο. Αυτό μου φαίνεται ότι συμβαίνει. Στην πτώση. Έπεσε επικίνδυνα ο Μαμαντού. Μαζεύει τα πόδια του. Δεν βρίσκει αρχικά τον Ελευθερίου στο πέσιμο. Στο τελευταίο δευτερόλεπτο, στην τελευταία του κίνηση νομίζω ότι τον βρίσκει με το γόνατο. Θα το ξαναδούμε μετά βεβαίως. Να δούμε την εκτέλεση. Μάρκο Τακματζουμί. Εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. 1-0 η ΑΕΛ στο 71ο λεπτό. Με τον Τακματζουμί να συνεχίζει και στο κύπελο. Πέμπτο συνεχόμενο γκολ στους 3 τελευταίους αγώνες της ΑΕΛ. Εδώ ξανά η εκτέλεση. Βάζει ο Χένε και βγάζει Μπεμπέ ο κύριος Χριστοφόρου.